Πρωτού ξεκινήσουμε με το βίντεο, σας έχουμε κάποια νέα. Με πολύ μεγάλη χαρά, το Κογνώσκο Team ανακοινώνει τη συνεργασία του με το κανάλι Πρακτική Σκέψη. Η Πρακτική Σκέψη είναι ένα κανάλι ποικίλης ύλης, με πολλά αφιερώματα στη νεότερη ελληνική ιστορία, όπως τους Βαλκανικούς πολέμους και τον πόλεμο του 40, καθώς και βιογραφίες μεγάλων προσωπικότητων όπως ο Νικηταράς, ο Ελευθέριος Βενιζέλος και ο Βασιλιάς Κωνσταντίνος. Παράλληλα, η Πρακτική Σκέψη προσφέρει πολλά βίντεο με θέματα φιλοσοφίας, πολιτικής αλλά και καθημερινότητας. Καλή μάθηση! Βρισκόμαστε στο έτος 1825. 4 χρόνια μετά την κήρυξη του ελληνικού αγώνα για ανεξαρτησία, ύστερα από μεγάλες νίκες και ποταμούς αίματος, η Επανάσταση κινδυνεύει. Ενώ κάθε αντίσταση στην Πελοπόννησο καταραίει κάτω από τα χτυπήματα του Αιγυπτιακού στρατού που οδηγεί ο Ιμπραήμ Πασάς, μια χούφτα Ελλήνων δίνει την ίστατη μάχη σε ένα μικρό χωριό της Αργολίδας. Η απόβαση των Αιγυπτίων στην Πελοπόννησο αποτέλεσε τρομακτική απειλή για τους Έλληνες επαναστάτες, ήδη αποδυναμωμένους από τον εμφύλιο πόλεμο. Με διαδοχικές επιτυχίες στο Κρεμμύδι, το Μανιάκι, το Νιόκαστρο και τη Δραμπάλα, ο τακτικός στρατός του Ιμπραήμ, άριστα εξοπλισμένος και εκπαιδευμένος από Ευρωπαίους αξιωματικούς, φαινόταν ανίκητος, τουλάχιστον σε ανοιχτές συγκρούσεις. Με την ταχεία κατάληψη της Τριπολιτσάς, η ελληνική άμυνα θα παραλύσει, με τους οπλαρχηγούς να διασκορπίζονται για τα χωριά τους. Επόμενος στόχος των Αιγυπτίων είναι το Ναύπλιο, έδρα της ελληνικής κυβέρνησης. Η πόλη είναι απροετοίμαστη και σε κατάσταση χάους, χωρίς προμήθειες και με απλήρωτους αγωνιστές να ληστεύουν για να ζήσουν. Υπό τη διοίκηση του Ανδρέα Μεταξά, το Ναύπλιο θα επιστρέψει στην τάξη, ενώ θα γίνουν τα πρώτα σχέδια άμυνας. Κομβική σημασία για την υπεράσπιση της περιοχής ήταν το μικρό χωριό των Μήλων, που βρίσκεται κοντά στη θάλασσα και τη λίμνη της Λέρνης. Οι Μήλοι είχαν μεγάλες αποθήκες σιτηρών και αποθέματα νερού για την τροφοδοσία του ναυπλίου. Το χωριό καλυπτόταν από ελώδια εδάφη, ήταν όμως ανοχήρωτο. Επικεφαλής μερικών εκατοντάδων επαναστατών, έσπευσε στους Μήλους ο Γιάννης Μακρυγιάννης. Η αντίστροφη μέτρηση για τη μάχη είχε μόλις αρχίσει. Ο Μακρυγιάννης άρχισε να φτιάχνει ταμπούρια και να τοποθετεί τους άνδρες του σε σπίτια και περιβόλους. Σύντομα έφτασαν ενισχύσεις υπό τον Δημήτρη Υψηλάντη και τον Κωνσταντίνο Μαυρομιχάλη. Στην ακτή ναυλοχούσαν πολλά ελληνικά πλοία, όπως και μοίρες του Βρετανικού και Γαλλικού στόλου. Ο Γάλλος ναύαρχος Δεριγνή αποβιβάστηκε και συνάντησε τον Μακρυγιάννη, λέγοντάς του πως οι θέσεις του ήταν αδύναμες και δεν θα άντεχαν την επίθεση του Ιμπραήμ. «Είναι αδύνατες οι θέσεις κι εμείς, όμως είναι δυνατός ο Θεός όπου μας προστατεύει και θα δείξουμε την τύχη μας σε αυτές τις θέσεις τις αδύνατες», απάντησε ο αγωνιστής. Οι Έλληνες στρατιώτες δεν έφταναν ούτε τους 500. Την αυγή της 13ης Ιουνίου η εμπροστοφυλακή των Αιγυπτίων έφτασε στους Μήλους. Όπως και στην Τριπολιτσά, η πολύ γρήγορη προέλασή τους ευνηδίασε τους Έλληνες, οι οποίοι ακόμη κοιμόντουσαν. Βιαστικά ο Μακρυγιάννης τους ξύπνησε και οδήγησε ένα σώμα 50 ανδρών στα νότα των Αιγυπτίων, ενώ προήλαβναν στο χωριό, αναγκάζοντάς τους σε υποχώρηση. Αργότερα έφτασε το κύριο στράτευμα από τον ίδιο τον Ιμπραήμ, περίπου 5.000 πεζοί και 600 ιππείς. Για αρκετές ώρες οι Αιγύπτιοι δεν εξαπέλυσαν επίθεση, δίνοντας χρόνο στους Έλληνες να βελτιώσουν τις οχυρώσεις τους, ενώ κριτικοί αγωνιστές έφτασαν από τη θάλασσα. Φοβούμενος μήπως οι άνδρες του δειλιάσουν και θελήσουν να υποχωρήσουν κάτω από την Αιγυπτιακή επίθεση, ο Μακρυγιάννης διέταξε τα πλοία να ξεμακρύνουν από την ακτή. Κατά τις 4:30 το απόγευμα, οι Αιγύπτιοι διέρεσαν το στρατό τους σε 3 τμήματα και περικύκλωσαν τους Μήλους. Στην έφοδο που ακολούθησε, ο Μαυρομιχάλης μπόρεσε να ανακόψει την πορεία του εχθρού μέσα από το έλος, υποβοηθούμενος από τα κανόνια των ελληνικών πλοίων. Στο κέντρο όμως, ο Μακρυγιάννης πιέστηκε πολύ, με τους Έλληνες να οπισθοχωρούν και να αντεπιτίθενται ξανά και ξανά, καθώς η νίκη άλλαξε πολλές φορές χέρια. Σε μια ανάπαυλα της μάχης έφτασαν κι άλλες ελληνικές ενισχύσεις, 50 παλικάρια υπό τον οπλαρχηγό του Ολύμπου Μήτρο Λιακόπουλο. Με νέες δυνάμεις, οι Έλληνες αντεπιτέθηκαν, σπάζοντας τον Αιγυπτιακό κλειό και αναγκάζοντας τον Ιμπραήμ να υποχωρήσει. Ο Μακρυγιάννης τραυματίστηκε στο χέρι κατά τη διάρκεια της εφόδου, όμως το έκρυψε για να μην αποθαρρύνει τους πολεμιστές του.
2 ημέρες αργότερα, ο Ιμπραήμ θα αποτύχει να πάρει την Άρια, από όπου ξεκινούσε το σύστημα υδροδότησης του ναυπλίου. Αφού λαιλάτισε την περιοχή του Άργους, επέστρεψε ηττημένος στην Τριπολιτσά. Οι Έλληνες είχαν ακόμη πολύ δρόμο μπροστά τους, όμως η φλόγα της Επανάστασης δεν έσβησε. Ο φοβερός Μπραήμης δεν ήταν ανίκητος. Το πλεονέκτημα του τακτικού στρατού μπορούσε να εξουδετερωθεί από οχυρωμένες θέσεις και ανταρτοπόλεμο. Η μέρα της Λευτεριάς είχε αρχίσει να γλυκοχαράζει. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και subscribe στο κανάλι μας και ακολουθήστε τη σελίδα μας kognoscotin.gr.